Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω τις τάπες πόσες φορές έχω τις τάπες του Neymar, Ρονάλντο, Μέση και Σουάρες. Πάμε να δούμε. Πρώτη τάπα, Ρονάλντο. Επόμενη, ξανά Ρονάλντο. Μετά Neymar. Μετά Ρονάλντο πάλι. Μετά ξανά Ρονάλντο, 3 φορές Ρονάλντο σε διαμορφή. Ρονάλντο σε Πορτογαλία. Neymar. Ρονάλντο. Σουάρες. Ρονάλντο. Neymar. Αυτή εδώ είναι. Ρονάλντο σε καλλιογραφικά. Μέση στην Αργεντινή. Ρονάλντο. Σουάρες. Μέση. Ρονάλντο. Σουάρες. Ρονάλντο. Μέση. Έχουμε ακόμα τόσες. Έχουμε αρκετές. Λοιπόν, πάμε στις επόμενες. Ρονάλντο. Μέση. Πάλι Μέση. Και ύστερα Ρονάλντο. Επόμενες. Ρονάλντο. Μέση. Αρκετές φορές το Μέση και Μέση στη χώρα του πάλι. Λοιπόν, πάμε τώρα για το Ρονάλντο. Το 13, πάλι τις μορφές. Μέση. Μία από τις αγαπημένες Μέση που έχω είναι Neymar. Μέση σε 13. Μέση σε 15. Μέση σε 16. Ρονάλντο σε 13. Neymar σε 16. Neymar διπλός. Ρονάλντο. Σουάρες. Και τελευταία Ρονάλντο. Έχω να σας δείξω πως αυτόν εδώ πέρα τον έχω φτιάξει εγώ ίδιος. Βλέπετε πως είναι από πίσω. Είχα γράψει εδώ πέρα τη λέξη Μπάρτσα. Ίδιος την έφτιαξα. Δεν την πέτυχα καλά, δεν πειράζει όμως. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like, subscribe και αφήστε σχόλια. Μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε.